Τα όργανα, οι συσκευές και τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ηλεκτρικός χρονομετρητής, δίσκος καρμπών, χαρτοτενία, μετασχηματιστής για την τροφοδοσία του χρονομετρητή, ξύλινο εμπόδιο, σφιχτήρας τύπου G και εργαστηριακό αμαξίδιο. Στερεώνουμε τον ηλεκτρικό χρονομετρητή με τη βοήθεια του σφιχτήρα τύπου G. Στερεώνουμε στην άλλη άκρη του εδράνου το ξύλινο εμπόδιο. Τοποθετούμε το δίσκο καρμπών στον ηλεκτρικό χρονομετρητή, ώστε η πλευρά που γράφει να βλέπει προς τα πάνω. Θέτουμε τον αριστερό διακόπτη στην ένδειξη 20 ανασεκόντ. Περνάμε τη χαρτοτενία μεταξύ της σακίδας του χρονομετρητή και του δίσκου καρμπών μέσα από τους δύο οδηγούς. Δίνουμε κλίση στο έδρανο. Συνδέουμε τον ηλεκτρικό χρονομετρητή με το μετασχηματιστή. Στερεώνουμε με σελοτέιπ την άκρη της χαρτοτενίας με το αμαξίδιο. Στρέφουμε το διακόπτη του χρονομετρητή ώστε να τεθεί σε λειτουργία και συγχρόνως αφήνουμε το αμαξάκι να κινηθεί.